Λοιπόν, ποιοι θέλω να είναι οι στόχοι αυτής της ενημέρωσης. Πρώτον, να κατανοήσετε όσο γίνεται καλύτερα τι κάνουν τα παιδιά όταν βρίσκονται online. Έπειτα, θα πρέπει να μάθουμε να προστατεύουμε τα παιδιά μας από τυχόν κινδύνους όταν βρίσκονται online και να τους μάθουμε να κάνουν τις σωστές επιλογές. Γιατί όταν βρίσκονται στο διαδίκτυο είναι πολύ σημαντικό και είναι κομβικό σημείο οι επιλογές οι οποίες θα κάνουν σε συνδέσμους, σε ιστοσελίδες, σε παιχνίδια, σε οτιδήποτε, να είναι σωστές. Γιατί υπάρχουν και επιλογές που είναι λανθασμένες. Και να ξεκινήσουμε, ούτως ή άλλως έχουμε ήδη ξεκινήσει, όπως σας είπα, μια διαρκή και ανοιχτή κουβέντα μεταξύ ημών, του σχολείου δηλαδή, και τα παιδιά και εσάς. Γι' αυτό δηλαδή θα θέλουμε να είναι αλληλεπιδραστικό αυτή η κουβέντα και γενικά από εδώ και πέρα, όπως σας είπε και η κυρία Διευθύντρια, επιδιώκουμε μια αμφίδρομη επικοινωνία. Λοιπόν, καταρχάς, πώς μπορούν τα παιδιά να μπουν στο ίντερνετ. Υπάρχουν διάφοροι τρόποι. Ο κυριότερος είναι τα κινητά τηλέφωνα, πλέον, ή τα tablets, που είναι αρκετά, ας το πούμε, συνηθισμένος τρόπος για να μπαίνουν τα παιδιά στο ίντερνετ, κάποιες φορές και κρυφά. Είναι ουσιαστικά τα λάπτοπ και οι προσωπικοί υπολογιστές που έχετε στο σπίτι ή από το εργαστήριο του σχολείου ή σε άλλους χώρους. Και βέβαια και οι κονσόλες παιχνιδιών. Τα PlayStation, τα Xbox, όλα αυτά. Και με αυτά δηλαδή πλέον μπορούν και έχουν τη δυνατότητα τα παιδιά να μπαίνουν online. Λοιπόν, τι συνηθίζουν να κάνουν τα παιδιά όταν βρίσκονται online. Το πρώτο πράγμα είναι να παίζουν παιχνίδια. Έτσι. Δεν μένουν όμως εκεί, κάνουν και άλλα πράγματα. Μπορούν να στέλνουν μηνύματα με άλλους. Είτε φίλους, είτε γνωστούς, σε εισαγωγικά ή αγνώστους. Μπορούν να βλέπουν βίντεο, αλλά και να ανεβάζουν τα δικά τους βίντεο που έχουν τραβήξει είτε με την κάμερα του κινητού, είτε με την κάμερα τη δική τους. Μπορούν να φτιάχνουν προφίλ προσωπικά και να αλληλεπιδρούν με τη βοήθεια των μέσων κοινωνικής δικτύωσης. Facebook, Twitter, MySpace και άλλων τέτοιων μέσων. Μπορούν να κατεβάζουν ταινίες και μουσική. Μπορούν να κάνουν καλλιτεχνικές δραστηριότητες και μπορούν να επισκέπτονται και εικονικούς κόσμους, που λέμε εικονικούς κόσμους.